Άναψε το πράσινο φως για την κατασκευή του αυτοκινητόδρομου της Πάτρων Πυργού μετά την έγκριση της επένδυσης ύψους 293 εκατομμυρίων ευρώ από το Ταμείο Συνοχής, την οποία αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ο αρμόδιος Υπουργός Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων Χρήστος Σπύρτζης, μιλώντας στο ραδιοφωνικό σταθμό στο Κόκκινο Πάτρας 107,7 στην εκπομπή Ποντάρο Κόκκινο, εμφανίστηκε αισιόδοξος για την έναρξη των εργασιών σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Έχουμε διαφανέστατους διαγωνισμούς. Έχουμε ελεγχθεί και από τους αγγελείς αυτοί οι διαγωνισμοί όταν μας κατηγορούσαν ότι το κάναμε όλο αυτό το σύστημα των διαδοχικών διαγωνισμών, όχι για να προστατεύσουμε τους δημόσιους συμφέροντες, αλλά για να κατευθύνουμε τους διαγωνισμούς. Θεωρώ πραγματικά ότι πολύ σύντομα θα είναι υπογεγραμμένες οι συμβάσεις και συνέχεια θα ξεκινήσει το έργο. Πάντως, σίγουρα σε λίγους μήνες θα έχουν ξεκινήσει τα πάντα. Οι υπηρεσίες του Υπουργείου είναι έτοιμες να συντάξουν τα σχέδια και των 8 συμβάσεων και να τα στείλουν για τελικό έλεγχο στο ελεγκτικό συνέδριο. Εν συνεχεία θα πέσουν υπογραφές με τους προσωρινούς αναδόχους. Στο μεταξύ, αν κάποιος από τους εμπλεκόμενους δεν διαθέτει τα τυπικά χαρακτηριστικά που προβλέπει ο νόμος, θα πάρει την σειρά ο επόμενος. Υπάρχει στην νομοθεσία μας πλέον, γιατί έχουν γίνει μεγάλες τεχνικές αλλαγές, η δυνατότητα πως εύκολα μπορείς να πας στο δεύτερο, στο τρίτο ή και συνέχεια το έργο, όχι τώρα με τις συμβάσεις. Ο Υπουργός άφησε αιχμές κατά των προηγούμενων κυβερνήσεων που είχαν αφαιρέσει το συγκεκριμένο έργο από την Ολυμπία Οδό, καθώς και εναντίον όσων το προηγούμενο διάστημα κινδυνολογούσαν, προεξοφλώντας αρνητική απάντηση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όχι έναν έτοιμο διαγωνισμό, όπως έλεγαν, αλλά έναν διαγωνισμό που ήταν για τα μάτια του κόσμου, που είχε δικαστικές εμπλοκές, αν συνεχιζόταν, που δεν είχε μελέτες, που δεν είχε σωστές ποσότητες, που είχαν υποδεσιολογήσει τις ποσότητες των αδρανών υλικών και άλλων υλικών, προκειμένου να χρειάζονται άλλες προβλέψεις και στις περιβαλλοντικές μελέτες, αλλά και στα κομμάτια για τις προβλέψεις των αδρανών της περιοχής και που θα προμηθεύονταν οι κατασκευαστές. Μια σειρά λοιπόν από αλχημίες και γκρίζες ζώνες, προκειμένου να εξυπηρετηθούν συγκεκριμένοι. Λοιπόν, είναι η ώρα τώρα να βγουν και να κάνουν την αυτοκριτική τους όσο οφείλουν να κάνουν και να δώσουν εξηγήσεις για αυτά που έλεγα. Σε ό,τι αφορά τα διόδια, ο Υπουργός εμφανίστηκε καθησυχαστικός. Το που εμείς πιστεύουμε είναι ότι δίκαιο σύστημα διοδίων είναι το σύστημα που είναι αναλογικό σύστημα και μάλιστα είναι ηλεκτρονικό αναλογικό σύστημα, γιατί διασφαλίζει και γενικότερα και άλλες πτυχές, αν θέλετε, της λειτουργίας των αυτοκινητοδρόμων. Όπως να μην διέρχονται βαριά οχήματα μέσα από τους οικισμούς ή από το παράπλευρο οδικό δίκτυο. Από εκεί και πέρα, όπου δεν υπάρχει εναλλακτική ασφαλή όδευση, οι δημότες στις συγκεκριμένες περιοχές εξαιρούνται, όπως εξαιρούνται οι συμπολίτες μας με αναπηρία, οι ειδικές ομάδες του τουρισμού. Έχουμε εκπτωτικά προγράμματα στους εργαζόμενους σε αυτή την περιοχή. Επομένως, δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας. Αυτά τα προβλέψαμε και τα διαπραγματευτήκαμε με τις παραχωρήσεις, με τις συμβάσεις που βρήκαμε έτοιμες και δεν προβλεπόντουσαν.